Η χρονιά άλλαξε, αλλά να σου κάνω μια ερώτηση. Εσύ άλλαξες τρόπο που ζεις μέσα στο χώρο σου? Όχι αν αγόρασες κάτι ή αν έβαλες στόχους, αυτό που με ενδιαφέρει είναι αν σταμάτησες λίγο να είσαι στον αυτόματο. Γιατί ο αυτόματος δεν είναι επικίνδυνος, είναι απλώς αθόρυβος. Οι περισσότεροι από εμάς μπαίνουμε στη νέα χρονιά με διάθεση αλλαγής, αλλά συνεχίζουμε να ζούμε στους ίδιους χώρους με τις ίδιες μικρές δυσκολίες. Και λέμε, έλα μωρέ, δεν πειράζει, έτσι είναι, θα το δω κάποια στιγμή. Και αυτό είναι το πιο επικίνδυνο σημείο. Όχι το ότι δεν αλλάζεις, αλλά το ότι συνηθίζεις. Και όταν συνηθίζεις, σταματάς πια να ρωτάς αν κάτι σου κάνει καλό και μαθαίνεις να χωράς εκεί που δεν σε χωράει. Και σε αυτό το σημείο θέλω να σου πω κάτι που συχνά δεν κοιτάμε. Δεν είναι αυτά που δεν μας αρέσουν στο χώρο μας, που μας κρατάνε πίσω, αλλά είναι αυτά που ανεχόμαστε. Συχνά ανεχόμαστε το φως που μας κουράζει, αλλά έτσι είναι. Ή την καρέκλα που δεν είναι άνετη, αλλά τι κάνει τη δουλειά της. Ή το δωμάτιο που αποφεύγουμε, ή και την γωνιά που δεν χρησιμοποιούμε ποτέ. Και σιγά σιγά μαθαίνουμε να μην ζητάμε. Και αυτό δεν είναι καθόλου μικρό, γιατί όταν δεν ζητάς από το χώρο σου, συχνά δεν ζητάς ούτε από τη ζωή σου. Σήμερα δεν μιλάμε για design, μιλάμε για επαγρύπνηση. Για εκείνη τη στιγμή που λες, «ΟΚ, δεν θέλω άλλη μια χρονιά να ζω σε χώρους που απλώς αντέχω». Γιατί ο χώρος δεν είναι ουδέτερος. Σε επηρεάζει καθημερινά. Στο σώμα, στην ενέργεια, στη διάθεση. Και δεν χρειάζεται να αλλάξεις τα πάντα. Αλλά αν έχεις και εσύ αυτή τη μικρή διάθεση, θα ήθελα σήμερα να κάνεις έτσι κάτι μικρό και απλό. Διάλεξε μόνο ένα σημείο του σπιτιού σου που απλά ανέχεσαι. Όχι από αυτό που φαίνεται, αλλά αυτό που σε κουράζει σιωπηλά. Και ρώτα, γιατί το έχω αφήσει έτσι, τι μου κοστίζει καθημερινά και γιατί ενώ το θεωρώ μικρό με επηρεάζει τόσο. Αυτό είναι επαγρύπνηση, όχι αλλαγή ακόμα. Επίσης θέλω να σου πω ότι το να ζητήσεις βοήθεια δεν σημαίνει ότι δεν ξέρεις. Σημαίνει ότι δεν θέλεις άλλη μια χρονιά να είσαι στα θολά. Κανένας δεν χρειάζεται να τα κάνει όλα μόνος του, ούτε στο χώρο του, αλλά ούτε και στη ζωή του. Γι' αυτό και έχω δημιουργήσει μια υπηρεσία, το Design Start Point. Δεν είναι για να αλλάξεις τα πάντα. Είναι για να σταματήσεις, να δεις και να ξεκαθαρίσεις μέσα από την δικιά μου καθοδήγηση και μια καθαρή ματιά, να δεις τι αξίζει να μείνει, τι δεν σου ανήκει πια και τι μπορεί επιτέλους να αλλάξει. Και αν κάτι θέλω να κρατήσεις από αυτό το βίντεο είναι να μην μπεις στη νέα χρονιά πάλι στον αυτόματο. Μπες με επίγνωση, ακόμα και αν μην ξέρεις που πας. Ξεκίνα να βλέπεις, να ακούς και να παρατηρείς. Και αν νιώσεις ότι χρειάζεσαι στήριξη και βοήθεια, είναι απλώς εντάξει. Η αλλαγή δεν θέλει βιασύνη, θέλει επίγνωση. Και αυτή είναι το πρώτο βήμα.